Καλησπέρα, είμαι ο Γιώργος και σήμερα πρόκειται να σας δείξω πώς μπορείτε να δημιουργήσετε την πρώτη σας κατηγορία χρησιμοποιώντας το Magento Community. Όπως βλέπετε, οι κατηγορίες στο site είναι ο τρόπος με τον οποίο σκέφτεστε την πλοήγηση σε αυτό. Οι κατηγορίες εμφανίζονται στην πλοήγηση από προεπιλογή και προς το παρόν έχουμε furniture, έπιπλα, electronics, ηλεκτρονικά και apparel, ενδύματα, που είναι οι κατηγορίες που ήρθαν με το δείγμα δεδομένων. Παρακάτω στις κατηγορίες του furniture, έπιπλα, έχουμε living room, σαλόνι και bedroom, κρεβατοκάμαρα. Κάτω από τα electronics, ηλεκτρονικά, έχουμε cell phones, κινητά τηλέφωνα, κάμερας, φωτογραφικές μηχανές και computers, υπολογιστές, που καθένα έχει επίσης τις δικές του υποκατηγορίες, και κατόπιν apparel, ενδύματα, που έχει επίσης κάποιες υποκατηγορίες. Οπότε πρόκειται να δημιουργήσουμε μερικές νέες κατηγορίες και πάμε να δημιουργήσουμε μια υποκατηγορία για να δούμε πώς γίνεται. Ας πάμε στον πίνακα διαχείρισης και αν θυμάστε, εάν χρειάζεται βοήθεια για να το βρείτε, απλά πληκτρολογήστε το URL σας και /admin και τότε θα συνδεθείτε με τα στοιχεία σας. Θα έρθετε εδώ στο admin panel, πίνακα διαχείρισης. Θα κάνουμε κλικ στο κατάλογο και κατόπιν στο manage categories, διαχείριση κατηγοριών. Πρόκειται να προσθέσουμε μια root category, βασική κατηγορία. Θα κάνουμε κλικ στο add root category, προσθήκη βασικής κατηγορίας. Και πρόκειται να λάβουμε αυτές τις πληροφορίες. Μπορείτε να δώσετε όποιο όνομα θέλετε με βάση τον τύπο του καταστήματός σας. Τώρα πρόκειται να την ονομάσουμε Level Up Products, προϊόντα ανώτερου επίπεδου. Πρόκειται να είναι μια νέα κατηγορία που τελικά θα την ονομάσουμε Tutorials, μαθήματα, γιατί είναι λίγο πιο ταιριαστό. Ας πούμε ότι εδώ πουλάμε μαθήματα και μπορείτε απλά να γράψετε Digital Tutorial Videos, ψηφιακά βίντεο μαθημάτων, και αυτή η περιγραφή μπορεί να εμφανίζεται στη σελίδα εάν θέλετε. Το Page Title, τίτλο σελίδας, πρόκειται να είναι απλά Tutorials, μαθήματα, επειδή θέλω να είναι έτσι. Δεν πρόκειται να ανεβάσουμε εικόνα εδώ, αυτό θα το κάνουμε αργότερα και θα σας δείξω πώς γίνεται. Δεν χρειάζεται να γράψουμε κάτι στο Meta Keywords λέξεις κλειδιά, μπορούμε οποιαδήποτε στιγμή να γυρίσουμε εδώ και να το κάνουμε αυτό. Δεν είναι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα εδώ. Είναι ενεργή? Ναι, είναι. Θέλετε να είστε βέβαιοι ότι επιλέξετε αυτό το κουτάκι ελέγχου εδώ, αλλιώς η κατηγορία σας δεν θα εμφανίζεται. Αυτός είναι ένας ωραίος τρόπος για να κρύβετε και να εμφανίζετε κατηγορίες χωρίς να τις διαγράφετε. Ας πούμε ότι έχετε μια κατηγορία στο site σας και γνωρίζετε ότι πρόκειται να εξακολουθήσετε να πουλάτε αυτά τα προϊόντα, οπότε πιθανόν να μην θέλετε να την διαγράψετε. Απλά θέλετε να την κρύψετε για λίγο. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να το κάνετε. Και κατόπιν μπορείτε, αν θέλετε, να μην τη συμπεριλάβετε στην προήγηση, αλλά αυτό τώρα θέλουμε να εμφανιστεί, οπότε θα τη συμπεριλάβουμε. Δεν χρειάζεται να βάλετε κάτι στο URL key, κλειδί URL, θα δημιουργηθεί αυτόματα, εάν δεν το ορίσετε εσείς. Και πιθανότητα θα είναι tutorials με μικρά γράμματα και αυτό είναι αρκετά καλό για μένα, οπότε θα το αφήσω έτσι. Ας κάνουμε κλικ στην καρτέλα Display Settings, ρυθμίσεις εμφάνισης, και εδώ θα δούμε Products Only, μόνο προϊόντα. Ρωτάει αν θέλω να εμφανίζεται ένα CMS block, Content Management System block, δηλαδή ένα πεδίο συστήματος διαχείρισης περιεχομένου. Δεν θέλουμε. Είναι αναδυόμενο? Όχι. Δεν θέλω να κάνω κάτι ιδιαίτερο εδώ. Το μόνο που θέλω είναι να θέσω να εμφανίζονται τα προϊόντα. Κατόπιν είναι το Custom Design, προσαρμοσμένος σχεδιασμός. Δεν έχουμε κάποιον προσαρμοσμένο σχεδιασμό σε αυτήν την κατηγορία. Αυτό θα το δούμε περαιτέρω σε πιο προχωρημένα μαθήματα, αλλά τώρα δεν χρειάζεται να ανησυχείτε γι' αυτό, απλά επειδή θα χρησιμοποιήσουμε τον ίδιο σχεδιασμό που έχουν και άλλες κατηγορίες. Αυτός είναι ένας απλός τρόπος να προσθέσετε προϊόντα στην κατηγορία σας. Εφόσον δεν έχουμε προϊόντα μαθημάτων, ας προσθέσουμε computer, υπολογιστή, και gaming computer, υπολογιστή παιχνιδιών. Και ας δούμε τι άλλο έχουμε. Θα προσθέσουμε ένα-δύο πράγματα ακόμα. Αργότερα μπορούμε να τα αφαιρέσουμε όταν θα έχουμε μαθήματα στον κατάλογό μας. Αλλά εφόσον προς το παρόν δεν έχουμε, προσωρινά θα προσθέσουμε αυτά για να δούμε τη διαδικασία και θα αποθηκεύσουμε την κατηγορία. Τώρα που την έχουμε αποθηκεύσει, βλέπετε ότι έχει εμφανιστεί εδώ, κάτω από τη βασική μας κατηγορία Root Catalog, βασικός κατάλογος. Ίσως δεν είστε ικανοποιημένοι με αυτή τη θέση. Κανονικά θέλαμε να είναι ακριβώς κάτω από το Root Catalog, βασικό κατάλογο. Ήταν δικό μου λάθος, αλλά κάνοντας κλικ στο Add Root Category, προσθήκη βασικής κατηγορίας, ουσιαστικά δημιουργήσαμε μια καινούργια βάση εδώ, κάτω-κάτω. Μπορούμε να φέρουμε την κατηγορία μας ακριβώς εκεί που θέλουμε, δηλαδή ακριβώς κάτω από το Root Catalog, βασικό κατάλογο. Εάν αρχικά είχαμε επιλέξει Add Subcategory, προσθήκη υποκατηγορίας, δεν θα είχαμε αυτό το πρόβλημα. Ωστόσο η ελπίδα δεν έχει χαθεί, δεν θα χάσουμε αυτές τις πληροφορίες. Μπορείτε απλά να κάνετε κλικ και να τη σύρετε και να την τοποθετήσετε κάτω από το apparel ενδύματα. Είναι ωραίο και εύκολο. Μπορείτε απλά να σύρετε και να αφήσετε και πρόκειται να λειτουργήσει. Ας αποθηκεύσουμε ξανά. Ας κάνουμε ανανέωση σε αυτή τη σελίδα. Όπως βλέπετε, η κατηγορία μας τώρα εμφανίζεται στη βασική μας πλοήγηση. Είναι εδώ, Tutorials, μαθήματα. Εάν κάνετε κλικ επάνω της, θα δείξει τα προϊόντα που τις προσθέσαμε και εδώ είναι τα 4 προϊόντα μας.
Χρησιμοποιεί τον ίδιο βασικό σχεδιασμό. Εάν είχαμε προσθέσει εικόνα, θα εμφανιζόταν εδώ. Τώρα ας προσθέσουμε μια υποκατηγορία και θα βάλουμε μια εικόνα έτσι για πλάκα. Για να προσθέσουμε μια νέα υποκατηγορία, πρώτα κάνουμε κλικ στο tutorials μαθήματα, παιδί της οποίας θέλουμε να είναι η υποκατηγορία μας. Αφού επιλέξουμε το tutorials μαθήματα, κάνουμε κλικ στο add subcategory, προσθήκη υποκατηγορίας. Και πρόκειται να την ονομάσουμε Magento Tutorials, μαθήματα Magento. Εδώ πρόκειται να επιλέξουμε μια εικόνα. Τα μόνα πράγματα που είναι υποχρεωτικό να συμπληρώσουμε είναι το name, όνομα, is active είναι ενεργό, που yes, ναι, θέλουμε να είναι, και αν θέλουμε να συμπεριληφθεί στο μενού πλοήγησης, το οποίο θέλουμε. Δεν έχουμε προσαρμοσμένους σχεδιασμούς ή κάτι ανάλογο, οπότε κάνουμε κλικ στο Save αποθήκευση. Για να παρατηρήσετε, η υποκατηγορία Magento Tutorials μαθήματα Magento προσθέθηκε αυτόματα, κάτω από τη μετρική κατηγορία Tutorials μαθήματα. Και αν θέλουμε να τη μετακινήσουμε κάπου αλλού, αρκεί να τη σύνουμε και να την αφήσουμε. Οπότε ας ελέγξουμε ξανά τη σελίδα μας. Εάν παρατηρήσετε τώρα κάτω από Tutorials μαθήματα, έχουμε την υποκατηγορία Magento Tutorials μαθήματα Magento. Και το Shop By, αγορές ανακατηγορία, την πρόσθεσε αυτόματα στο μενού του και μας λέει πόσα προϊόντα έχουμε κάτω από το Magento Tutorials, μαθήματα Magento, που δείχνει 0, εφόσον δεν υπάρχει κανένα προϊόν. Ας κάνουμε πλοήγηση στο Magento Tutorials, μαθήματα Magento, για να δούμε πώς δείχνει η σχεδίαση της σελίδας με την εικόνα. Είναι η ίδια σχεδίαση, αλλά η εικόνα είναι τεράστια. Όχι πολύ καλή επιλογή εικόνας, αλλά εμφανίζεται εδώ και τα προϊόντα εμφανίζονται από κάτω. Σίγουρα θα θέλετε να επιλέξετε μια εικόνα που να ταιριάζει σε μέγεθος, ανάλογα με την εμφάνιση που θέλετε να δώσετε. Φυσικά εδώ δεν χρειάζεται να το κάνουμε αυτό. Απλά να ξέρετε ότι η εικόνα εμφανίζεται κάτω από το τίτλο και πάνω από τα προϊόντα σας από προεπιλογή. Φυσικά με τον καιρό θα μπορέσετε να φτιάξετε τα δικά σας πρότυπα και τους δικούς σας σχεδιασμούς, αλλά για τώρα αυτή είναι η σχεδίαση που σας δίνεται στο Magento. Αυτός είναι ο τρόπος να δημιουργήσετε μια κατηγορία και μια υποκατηγορία. Στα επόμενα μαθήματα θα μελετήσουμε τις ιδιότητες. Αφότου δημιουργήσουμε τις δικές μας ιδιότητες, μπορούμε να δημιουργήσουμε τα δικά μας νέα πρωτότυπα. Θα θεωρήσουμε όλα αυτά ως φυσικά προϊόντα και πιθανόν αργότερα να δημιουργήσουμε και κάποια άλλα ψηφιακά προϊόντα για να σας δείξω πώς γίνεται. Εάν έχετε ερωτήσεις ή σχόλια, παρακαλώ αφήστε ένα σχόλιο σε αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ.